τα έκανες όλα σωστά. Οραματισμούς, δηλώσεις, τελετουργίες. Και όμως τίποτα δεν άλλαξε. Όχι επειδή κάνεις κάτι λάθος, αλλά επειδή προσπαθείς πάρα πολύ. Τι θα γινόταν αν όλα όσα προσπαθείς για να αλλάξει η ζωή σου είναι ακριβώς ο λόγος που δεν αλλάζει? Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για το μεγαλύτερο παράδοξο της εκδήλωσης, γιατί όσο περισσότερο προσπαθείς να φέρεις κάτι στη ζωή σου, τόσο περισσότερο φαίνεται να απομακρύνεται. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί εκεί θα καταλάβεις ποια απλή, σχεδόν αόρατη μετατόπιση αλλάζει το σήμα σου προς το σύμπαν. Και γιατί αυτή η απλότητα είναι κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι αποφεύγουν χωρίς να το συνειδητοποιούν. Ας ξεκινήσουμε. Την έλεγαν επιμελή, συνεπή, συνειδητή. Είχε κάνει όλα όσα έπρεπε να κάνει κάποιος που θέλει να αλλάξει τη ζωή του. Οραματισμούς κάθε πρωί, δηλώσεις 3 φορές την ημέρα, ευγνωμοσύνη γραμμένη με προσοχή, σχεδόν με ευλάβεια, πειθαρχία, πίστη, υπομονή. Και όμως τίποτα δεν άλλαζε. Κάτι μέσα της άρχισε να αδειάζει, σαν να προσπαθούσε να κρατήσει ζωντανό κάτι που δεν ανταποκρινόταν πια. Μέχρι εκείνο το απόγευμα περπατούσε στο πάρκο χωρίς σκοπό, χωρίς πρόθεση, όχι γιατί το είχε σχεδιάσει, αλλά γιατί είχε κουραστεί. Και μέσα σε εκείνη τη σιωπή, χωρίς προσπάθεια, χωρίς σκέψη, κάτι μετακινήθηκε. Δεν ήταν ιδέα, ήταν αναγνώριση. Προσπαθούσα να δημιουργήσω από τη συχνότητα του «δεν έχω», σκέφτηκε. Όλες οι δηλώσεις της έκρυβαν βιασύνη. Όλοι οι οραματισμοί της ψιθύριζαν «όχι ακόμα». Κάθε τεχνική γεννιόταν από απόσταση, όχι από ενσάρκωση. Και τότε σταμάτησε, όχι επειδή παραιτήθηκε, αλλά επειδή έπαψε να εκπέμπει έλλειψη. Και κάπου εκεί άρχισαν να εμφανίζονται πράγματα. Υπάρχει ένα λάθος τόσο λεπτό που περνά απαρατήρητο ακόμη και από ανθρώπους που θεωρούνται βαθιά συνειδητοί. Έχουνε διαβάσει, έχουνε μάθει, έχουν εξασκηθεί. Ξέρουνε τις λέξεις, ξέρουν τις τεχνικές, ξέρουν τι πρέπει να πούν στο σύμπαν. Αλλά το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται σε λέξεις, δεν ακούει δηλώσεις, δεν συγκινείται από προθέσεις γραμμένες σε χαρτί, ανταποκρίνεται στην καθαρότητα του σήματος. Και εδώ αρχίζει η σύγχυση, γιατί μπορεί να λες «είμαι άξιος», ενώ μέσα σου τρέμεις μήπως δεν είσαι. Μπορεί να λες «η αυθονία έρχεται», ενώ το σώμα σου είναι σφιγμένο από φόβο. Μπορεί να επαναλαμβάνεις affirmations με πειθαρχία, αλλά η δόνησή σου να φωνάζει βιασύνη. Κάθε affirmation που λέγεται με άγχος δεν είναι επιβεβαίωση. Είναι δήλωση έλλειψης. Είναι ένας κομψός τρόπος να πεις «δεν το έχω ακόμα». Κάθε vision board που κοιτάς με προσκόλληση δεν είναι έμπνευση. Είναι υπενθύμηση απόστασης. Είναι μια εικόνα που λέει «εκεί, όχι εδώ». Το σύμπαν δεν ξεγελιέται. Δεν ερμηνεύει το περιεχόμενο. Διαβάζει τη συνοχή. Και η συνοχή δεν βρίσκεται σε αυτό που σκέφτεσαι. Βρίσκεται σε αυτό που πιστεύεις βαθιά, συχνά, ασυνείδητα. Στην αίσθηση που κουβαλάς όταν σωπαίνεις. Γι' αυτό και το πιο σκληρό σημείο αυτής της διαδρομής είναι αυτό. Δεν εκπέμπουμε αυτό που θέλουμε. Εκπέμπουμε αυτό που πιστεύουμε ότι μας λείπει. Και όσο περισσότερο προσπαθείς να καλύψεις αυτό το κενό με τεχνικές, τόσο περισσότερο το φωτίζεις, τόσο πιο καθαρά το δείχνεις στο πεδίο. Και εδώ ξεκινά το παράδοξο. Όσο πιο πολύ προσπαθείς να ευθυγραμμιστείς, τόσο πιο πολύ αποσυντονίζεσαι. Στη βαθύτερη φύση της, η πραγματικότητα δεν είναι κάτι σταθερό.
δεν είναι ένα συμπαγές αντικείμενο που περιμένει να το αποκτήσεις. Είναι ένα πεδίο πιθανοτήτων, δυνατοτήτων που συνυπάρχουν μέχρι κάτι να τις φέρει σε μορφή. Αυτό το κάτι δεν είναι ο έλεγχος, είναι ο συντονισμός. Ο παρατηρητής δεν διατάζει την πραγματικότητα να αλλάξει. Συντονίζεται σε μία εκδοχή της και η εκδοχή που σταθεροποιείται δεν είναι αυτή που σκέφτεται περισσότερο, αλλά αυτή με τη μεγαλύτερη συνοχή. Φαντάσου ένα ραδιόφωνο. Θέλεις να ακούσεις έναν συγκεκριμένο σταθμό, αλλά το χέρι σου δεν σταθεροποιείται ποτέ. Λίγο δεξιά, λίγο αριστερά. Ακούς μισή μουσική, μισό θόρυβο, παράσιτα, παρεμβολές. Αυτό ακριβώς κάνουμε οι περισσότεροι ενεργειακά. Λέμε ότι θέλουμε αυθονία, αλλά φοβόμαστε την απώλεια. Λέμε ότι θέλουμε αγάπη, αλλά περιμένουμε απόρριψη. Λέμε ότι εμπιστευόμαστε, αλλά ελέγχουμε κάθε αποτέλεσμα. Τα αντικρουόμενα συναισθήματα είναι ανθρώπινα, αλλά και αποσυντονιστικά. Διασπούν το σήμα. Θολώνουν τη μετάδοση. Στην κβαντική φυσική υπάρχει η έννοια της αποσυνοχής. Όταν ένα σύστημα χάνει τη σταθερότητά του επειδή εμπλέκεται με πάρα πολλές αντικρουόμενες επιρροές. Όσο περισσότερος θόρυβος, τόσο λιγότερη καθαρότητα. Όσο λιγότερη καθαρότητα, τόσο δυσκολότερα κάτι σταθεροποιείται. Το πεδίο δεν αποτελείται από ξεχωριστά κομμάτια. Είναι ενιαίο, συνεχές. Και εσύ δεν βρίσκεσαι έξω από αυτό. Είσαι μέσα του. Γι' αυτό η συνοχή προηγείται πάντα του αποτελέσματος. Δεν εμφανίζεται κάτι και μετά ευθυγραμμίζεσαι και τότε κάτι μπορεί να εμφανιστεί. Όσο πιο πολύ προσπαθείς να κάνεις την πραγματικότητα να αλλάξει, τόσο πιο έντονα της δείχνεις ότι δεν είσαι συντονισμένος, ότι αλλάζεις συχνότητα συνεχώς. Και αν το σύμπαν είναι καθρέφτης, τότε τι ακριβώς αντικατοπτρίζει όταν εσύ εκπέμπεις σύγχυση? Αν η λύση ήταν απλή, θα την είχες ήδη δεχτεί. Κι όμως, κάθε φορά που ακούς ότι δεν χρειάζεται να προσπαθείς τόσο, κάτι μέσα σου αντιδρά, όχι επειδή δεν είναι αλήθεια, αλλά επειδή είναι επικίνδυνο για την ταυτότητα που έχτισες. Η πολυπλοκότητα δεν είναι τυχαία. Είναι εθιστική, δίνει αίσθηση ελέγχου, δίνει ρόλο, δίνει λόγο ύπαρξης στο μυαλό που έμαθε να επιβιώνει λύνοντας προβλήματα. Το προσπαθώ δεν είναι απλώς μια συμπεριφορά, είναι ταυτότητα, είναι ο τρόπος με τον οποίο έμαθες να αξίζεις. Όσο προσπαθείς νιώθεις χρήσιμη, ενεργή, σωστή και τότε εμφανίζεται η απλότητα και λέει «Σταμάτα, χαλάρωσε, δεν χρειάζεται άλλο». Και το μυαλό απαντά «Τότε γιατί υπέφερα τόσο, γιατί αγωνίστηκα, γιατί τα έκανα όλα αυτά αν δεν χρειαζόταν». Αυτή είναι η στιγμή που η απλότητα απορρίπτεται. Όχι επειδή δεν λειτουργεί, αλλά επειδή απειλεί να ακυρώσει μια ολόκληρη ιστορία προσωπικής προσπάθειας. Το εγώ, όχι με την έννοια της αλαζονίας, αλλά της ψυχολογικής δομής, χρειάζεται προσπάθεια για να νιώθει χρήσιμος. Χρειάζεται κάτι να διορθώνει, κάτι να βελτιώνει, κάτι να κυνηγά. Αν όλα είναι ήδη εντάξει, τότε ποιος είναι ο ρόλος του? Έτσι γεννιέται η αντίσταση, όχι στη λύση, αλλά στην απώλεια ρόλου. Στην ιδέα ότι ίσως δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα για να αξίζεις. Η απλότητα δεν απορρίπτεται γιατί είναι λάθος. Απορρίπτεται γιατί αφαιρεί ρόλους. Αφαιρεί την ταυτότητα του αγωνιζόμενου, του αναζητητή, του σχεδόν εκεί. Και χωρίς αυτούς τους ρόλους μένει ένα κενό, όχι αρνητικό, άγνωστο. Και το άγνωστο τρομάζει περισσότερο από την αποτυχία. Γι' αυτό η πραγματική ερώτηση δεν είναι αν η απλότητα λειτουργεί. Η ερώτηση είναι άλλη. Μήπως δεν φοβάσαι ότι δεν θα έρθει, φοβάσαι ότι όταν θα έρθει δεν θα ξέρεις ποια είσαι χωρίς την προσπάθεια? Υπάρχει μία λεπτή αλλά καθοριστική διαφορά που σπάνια εξηγείται σωστά. Η διαφορά ανάμεσα στην επιθυμία και τα θέλω κάποιου. Και αυτή η σύγχυση είναι ο λόγος που τόσοι άνθρωποι νιώθουν ότι περιμένουν τη ζωή τους να ξεκινήσει.
Η επιθυμία γεννιέται από την επέκταση. Δεν έχει αγωνία, δεν έχει σύσπαση. Λέει, θα ήταν όμορφο να το βιώσω αυτό. Το θέλω όμως, γεννιέται από την έλλειψη. Έχει ανάγκη, έχει πίεση. Λέει, το χρειάζομαι για να είμαι εντάξει. Και το πεδίο, αυτό που συχνά αποκαλούμε σύμπαν, δεν λειτουργεί με ηθικούς όρους. Δεν ανταμείβει, δεν τιμωρεί. Ανταποκρίνεται στη συχνότητα που εκπέμπει στη στιγμή που ζητάς, στο ποια είσαι όταν απλώνεις το χέρι, όχι στο τι ζητάς να σου δοθεί. Γι' αυτό και το θέλω σε κρατά πάντα σε αναμονή, γιατί η ταυτότητα που το παράγει είναι η ταυτότητα εκείνης που δεν έχει, και όσο εκπέμπεις ότι κάτι λείπει, τόσο το πεδίο επιβεβαιώνει την απουσία. Το είμαι είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Δεν είναι δήλωση, δεν είναι τεχνική, είναι κατάσταση. Είναι η εσωτερική αίσθηση πληρότητας πριν υπάρξει απόδειξη, όχι γιατί αρνείσαι την πραγματικότητα, αλλά γιατί δεν επιτρέπεις στην έλλειψη να ορίσει ποια είσαι. Όταν βρίσκεσαι στο είμαι, δεν ζητάς για να συμπληρωθείς. Και συχνά δεν ζητάς καθόλου. Απλώς είσαι διαθέσιμη. Εδώ βρίσκεται και η πιο δύσκολη αλήθεια αυτής της διαδρομής. Δεν μπορείς να υποδηθείς το είμαι. Το πεδίο δεν ξεγελιέται από λέξεις όπως «ήδη το έχω», όταν το σώμα σου τρέμει από ανάγκη. Γι' αυτό λέμε ότι η αλλαγή δεν είναι νοητική, είναι ταυτοτική. Δεν αλλάζεις αυτό που σκέφτεσαι. Αλλάζεις το ποια είσαι όταν σκέφτεσαι. Το σύμπαν δεν σου δίνει αυτό που ζητάς, σου δίνει αυτό που είσαι όταν ζητάς. Υπάρχει ένα σημείο σε αυτή τη διαδρομή όπου συνειδητοποιείς κάτι ανησυχητικό και ταυτόχρονα απελευθερωτικό. Δεν γίνεσαι αυτός που έχει. Δεν εξελίσσεσαι προς κάτι έξω από εσένα. Θυμάσαι κάτι που ήδη υπάρχει. Η μετατόπιση δεν είναι προσπάθεια, είναι ανάκληση. Γιατί η εκδοχή σου που ζει αυτό που επιθυμείς δεν βρίσκεται στο μέλλον. Υπάρχει ήδη ως τρόπος ύπαρξης, ως ποιότητα παρουσίας, ως στάση απέναντι στη ζωή. Το μόνο που σε χωρίζει από αυτήν δεν είναι ο χρόνος, είναι η ταύτιση. Έχουμε μάθει να περιμένουμε αποδείξεις για να αλλάξουμε, να λέμε «όταν έρθει, τότε θα ηρεμήσω. Όταν φανεί, τότε θα πιστέψω». Αλλά η πραγματικότητα λειτουργεί αντίστροφα. Η ενσάρκωση προηγείται της απόδειξης. Δεν ηρεμείς επειδή ήρθε. Ήρθε επειδή ηρέμησες. Όσο περιμένεις σημάδια, δηλώνεις ότι δεν είσαι εκεί ακόμα. Όσο ελέγχεις την πρόοδο, επιβεβαιώνεις την απόσταση. Και το πεδίο, συνεπές όπως πάντα, καθρεφτίζει αυτή τη στάση. Γι' αυτό η πραγματική μετατόπιση ταυτότητας είναι σιωπηλή. Δεν ανακοινώνεται, δεν αποδεικνύεται, βιώνεται. Δεν ρωτάς πια «έρχεται». Δεν παρατηρείς κάθε μικρή σύμπτωση σαν επιβεβαίωση. Αρχίζεις να κινείσαι στον κόσμο σαν να μην υπάρχει τίποτα να αποδείξεις. Και τότε κάτι αλλάζει, όχι επειδή πίεσες, αλλά επειδή άφησες χώρο. Δεν περιμένεις σημάδια, γίνεσαι το σημάδι. Η στάση σου, η ηρεμία σου, ο τρόπος που σχετίζεσαι με την αβεβαιότητα, όλα εκπέμπουν μία διαφορετική πληροφορία στο πεδίο. Όχι θέλω, όχι ελπίζω, αλλά είμαι διαθέσιμος. Αυτή είναι η στιγμή που η πραγματικότητα αρχίζει να συναντά την εσωτερική σου κατάσταση. Όχι γιατί την έπεισες, αλλά γιατί σταμάτησες να την κυνηγάς. Και ίσως αυτό να είναι το πιο δύσκολο βήμα από όλα. Να χαλαρώσεις τον έλεγχο, να σταματήσεις να διορθώνεις, να επιτρέψεις τη ζωή να σε πλησιάσει χωρίς οδηγίες. Άλλωστε, πραγματικότητα περιμένει εσένα να σταματήσεις να την ελέγχεις για να μπορέσει να σε συναντήσει. Υπάρχει ένας λόγος που η ευκολία δεν κρατά. Όχι επειδή δεν είναι αληθινή, αλλά επειδή δεν είναι γνώριμη. Ο νους δεν είναι φτιαγμένος για ευτυχία. Είναι φτιαγμένος για επιβίωση. Και η επιβίωση βασίζεται στην πρόβλεψη, όχι στη γαλήνη. Το νευρικό σύστημα μαθαίνει μέσα από επανάληψη. Ό,τι επαναλαμβάνεται καταγράφεται ως ασφαλές, ακόμα και αν πονάει. Γι' αυτό το στρες, όσο παράλογο και αν ακούγεται,
Είναι οικείο. Έχει ρυθμό. Έχει σενάριο. Ξέρεις πώς να λειτουργείς μέσα του. Η ηρεμία, αντίθετα, δεν έχει οδηγίες. Δεν έχει γνωστές αντιδράσεις. Δεν σου λέει τι να κάνεις μετά. Και εκεί ο εγκέφαλος πανικοβάλλεται, γιατί όταν το σώμα ησυχάζει, ο νους χάνει τον ρόλο του ως διαχειριστής κινδύνου. Και χωρίς κίνδυνο, χωρίς πρόβλημα, χωρίς κάτι να διορθώσει, νιώθει άχρηστος. Έτσι γεννιέται το σαμποτάζ. Με μία σκέψη. Ένα κάτι δεν πάει καλά. Μία ανάγκη να επιστρέψεις στο γνώριμο χάος. Η πολυπλοκότητα λειτουργεί σαν ψευδής ασφάλεια. Όσο πιο πολλά σκέφτεσαι, όσο πιο πολλά αναλύεις, τόσο πιο απασχολημένος νιώθει ο νους. Και η απασχόληση μοιάζει με έλεγχο. Ακόμα και αν δεν οδηγεί πουθενά, δεν είναι ότι δεν μπορείς να αντέξεις την ηρεμία. Είναι ότι το νευρικό σου σύστημα δεν έχει μάθει ακόμα ότι η γαλήνη δεν είναι απειλή. Γι' αυτό, όταν κάτι αρχίζει να ρέει, όταν τα πράγματα γίνονται πιο απλά, κάτι μέσα σου αντιδρά. Όχι για να σε καταστρέψει, αλλά για να σε επιστρέψει σε αυτό που ξέρει. Η μετάβαση στην ευκολία δεν είναι πνευματικό άλμα. Είναι νευρολογική επανεκπαίδευση. Μια αργή εξοικείωση με το «δεν χρειάζεται να παλεύω». Και όσο περισσότερο μένεις εκεί, χωρίς να φεύγεις πίσω στο γνώριμο άγχος, τόσο το σώμα μαθαίνει κάτι καινούριο, ότι μπορεί να είναι ασφαλές χωρίς να είναι σε ένταση. Το detachment, στα ελληνικά αποσύνδεση, έχει παρεξηγηθεί. Συχνά ακούγεται σαν παραίτηση, σαν ψυχρότητα, σαν «δεν με νοιάζει», αλλά δεν είναι αυτό. Η αποσύνδεση δεν είναι απουσία ενδιαφέροντος, είναι απουσία πίεσης. Δεν σταματάς να νοιάζεσαι, σταματάς να κρατάς τη ζωή από το λαιμό. Όταν είσαι κολλημένος σε ένα αποτέλεσμα, το σώμα σφίγγεται, η αναπνοή κοντένει, η σκέψη γίνεται επαναληπτική. Και αυτό το σφίξιμο εκπέμπει ένα μήνυμα. Δεν εμπιστεύομαι. Η αποσύνδεση είναι πράξη εμπιστοσύνης. Όχι γιατί είσαι σίγουρος ότι θα γίνει αυτό που θέλεις, αλλά γιατί είσαι ήρεμος ακόμα και αν αργήσει. Και αυτή η ηρεμία αλλάζει τα πάντα. Γιατί η ζωή δεν ανταποκρίνεται στο άγχος. Ανταποκρίνεται στη διαθεσιμότητα, στο ανοιχτό σύστημα, στο σώμα που δεν είναι σε άμυνα. Όταν σφίγγεις, ζητάς. Όταν χαλαρώνεις, επιτρέπεις. Δεν σημαίνει ότι παραιτείσαι από τα όνειρά σου. Σημαίνει ότι δεν τα χρησιμοποιείς για να καλύψεις ένα κενό. Δεν τα πιέζεις να σου αποδείξουν την αξία σου. Δεν τα βιάζεις να σε σώσουν. Η αποσύνδεση λέει «μπορώ να είμαι εντάξει και τώρα». Και από αυτή τη θέση το αποτέλεσμα δεν είναι σωσίβιο. Είναι φυσική συνέχεια. Η ζωή μοιάζει να συνεργάζεται περισσότερο όταν δεν της υπαγορεύεις όρους, όταν δεν την ανακρίνεις κάθε μέρα με το ίδιο ερώτημα, όταν δεν κοιτάς το ρολόι της πραγματικότητας με ανυπομονησία, γιατί κάθε πότε συμπιέζει το χρόνο και ο συμπιεσμένος χρόνος αντιστέκεται. Η χαλαρότητα δημιουργεί χώρο και ο χώρος είναι πρόσκληση. Δεν είναι τυχαίο που τα πράγματα συχνά έρχονται όταν έχεις σχεδόν ξεχάσει να τα περιμένεις. Όχι επειδή δεν τα ήθελες αρκετά, αλλά επειδή επιτέλους άφησες χώρο να φτάσουν. Δεν υπάρχει άλλο βήμα, δεν υπάρχει επόμενη τεχνική, δεν υπάρχει κάτι που ξέχασες να κάνεις. Αντίθετα, υπάρχει κάτι που μπορείς να αφήσεις, όλα όσα πρόσθεσες για να νιώσεις έτοιμη ή έτοιμος. Όλες οι σκέψεις που έπρεπε να δουλεύουν, όλη η ένταση που νόμιζες ότι σημαίνει σοβαρότητα. Η αλλαγή δεν έρχεται με συσσόρευση, έρχεται με αφαίρεση. Όταν αφαιρείς τον θόρυβο δεν μένει κενό, μένει καθαρότητα. Και αυτή η καθαρότητα δεν χρειάζεται προσπάθεια, δεν χρειάζεται έλεγχο, δεν χρειάζεται επιβεβαίωση. Το πεδίο ήδη ακούει. Δεν περίμενε να πεις κάτι σωστό, περίμενε να σταματήσεις να μιλάς από φόβο. Η ανακούφιση που νιώθεις τώρα δεν είναι παύση, είναι ευθυγράμμιση, είναι το σώμα που σταματά να πιέζει το μέλλον. Ο νους που δεν χρειάζεται να αποδείξει, η καρδιά που δεν ζητά να σωθεί. Και σε αυτή την κατάσταση δεν ζητάς πια από τη ζωή. Της επιτρέπεις να κινηθεί.
Δεν χρειάζεται να κάνεις κάτι άλλο. Χρειάζεται να εμπιστευτείς αυτό που ήδη συμβαίνει όταν δεν παρεμβαίνεις. Αυτό που έψαχνες δεν ήταν μακριά. Ήταν θαμμένο κάτω από προσπάθεια, κάτω από θόρυβο, κάτω από την ανάγκη να γίνει κάτι. Και τώρα που σώπασες, τώρα που δεν τραβάς, τώρα που δεν σφίγγεις, το σύμπαν μπορεί επιτέλους να σε συναντήσει. Δεν ήταν ποτέ δύσκολο. Ήταν απλώς θαμμένο κάτω από θόρυβο. Γράψε μου στα σχόλια ποια σκέψη, ποια προσπάθεια ή ποιο πρέπει νιώθεις ότι μπορείς να αφήσεις μετά από αυτό το βίντεο. Όχι για να αλλάξει κάτι έξω, αλλά για να δεις τι αλλάζει μέσα σου όταν επιτέλους αφήνεσαι. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.